Κηδείες, απόξωπο το φέρετρο ο Μπάμπης. Διότι εκεί παίζεται το παιχνίδι της πολιτικής και αγελάς εσύ. Ξέρεις, εγώ σε κάθε κηδεία πόσο σταυρός μαζώνω. Δεν σου μιλάω για το σταυρό του Μακαρίτη. Εκείνος ο σταυρός πάει. Του τον φυτεύω από πάνω και τον χάνεις. Για τους συγγενείδες λέω που στέκονται γραμμή για τις ευχές. Πλησιάζω τότε κι εγώ με νόημα και τους λέω: να ζήσετε, να με θυμούσαστε. Και με θυμώνε, τι νόμισες. Τα έχω βάλει κάτω, εγώ τα έχω υπολογίσει. Κηδείες και μνημόσυνα πολύ προσόφορα. Σταθερή αξία. Διότι με τους γάμους ποτέ δεν ξέρεις. Ενώ στις κηδείες, άπαξ και σου βάλουν το στεφάνι, το φοράς μέχρι τη Δευτέρα παρουσία. Εμένα λοιπόν που με βλέπετε λύνω πολλά προβλήματα. Την ανεργία, ας πούμε. Όσους ξεμένουν από δουλειά, τους στέλνω στα επιδοτούμενα ξεμινάρια. Ξεμινάριο το ξεμινάριο. Ξέρεις πόσα χρήσιμα πράγματα μαθαίνουνε. Να πλάθουνε μουστουκούλωρα. Να γυαλίζουνε μπρίκια. Να σκοτώνουνε μύγες. Λιγοτόχες. Τώρα βέβαια θα με ρωτήσετε τι μου ήρθε και ανακατώθηκα με τα κοινά. Ένα βράδυ που λες είχα φάει χοιρινό με σέλινα. Βαρύ φαΐ και ανακατώθηκα. Πού να μου κολλήσει ύπνος. Μπάμπη, λέω τότε στον εαυτό μου. Είσαι που είσαι ανακατωμένος. Δεν ανακατώνεσαι εκεί με τα κοινά να πάει στο διάλογο. Και από την άλλη μέρα άρχισα τα κεράσματα. Μπάμπη, παιδί μου, μου λέει ο Πάρπας μου Γρηγόρης, παλιά καραβάνα στην πολιτική. Περάσανε πια οι καιροί που οι ψηφοφόροι είσατε ευχαριστημένοι με ένα κέρασμα. Σήμερα οι ψηφοφόροι θέλουν και όραμα από πάνω. Να κεράσουν και από δάφτο, πόσο κάνει. Α, μου λέει, τα οράματα δεν τα πουλάνε. Τα οράματα τα βλέπουνε. Στυλώνε τα μάτια ψηλά και πέρα μακριά και τα βλέπουνε. Πες μου κατά που πέφτουν να κοιτάξω. Θα σου πω, στο μεταξύ δεν μου ξύνεις λίγο την πλάτη που με τρώει. Πάνω στο ξύσιμο που λες, φρα! Μου ήρθε το όραμα. Μια και δυο πάω στην αγορά. Συγχωριανοί! Φωνάζω. Ελάτε κοντά να σας πω το όραμά μου. Όταν σας τρώει η πλάτη σας, τι κάνετε συγχωριανοί? Λέτε σε κάποιον να σας την ξύσει. Άμα με κάνετε δήμαρχο, θα πείτε τέρμα. Δεν θα παρακαλάτε κανέναν κερατά. Γιατί εγώ που με βλέπετε θα γιομίσω το χωριό με αυτόματους ξύστες πλάτης. Ψηφίστε με για να ξυνόσαστε όποτε σας γουστάρει και να λέτε. Α, να μας ζήσεις δήμαρχε με τους ξύστες σου. Τέτοιο όραμα είχα εγώ, τέτοιο όραμα. Αλλά δυστυχώς βγήκανε τα τσογλάνια του αντίπαλου συνδυασμού και μου τα χρηστεύσανε. Δεν χρειάζονται, λέει, οι αυτόματοι ξύστες πλάτες, γιατί εκείνοι υπόσχονται να φέρουν την πλάτη μπροστά. Που θα μου πάνε όμως, δεν με ξέρουν καλά εμένα. Ήταν να μην ανακατωθώ με τα κοινά. Άπαξ και ανακατώθηκα. Θα σε πλακώσω στα οράματα που θα βάζεις στα μανίκια σου. Θα πάρω σβάρνα τα προβλήματα και που σε πονεί και που σε σφάζει. Και πρόβλημα να μην υπάρχει θα το φτιάξω. Και θα βγω κομμιά και πάρω κάτω. Που θα μου κουνηθεί εμένα το πρόβλημα. Ξέρεις ρε εσύ ποιος είμαι εγώ. Εγώ είμαι ο Μπάμπης. Ο Μπάμπης ο προβληματοκτόνος με το όνομα. Θεματογονιός σας. Κατά πού τραβάς πατήρας. Κι αυτό. Είδα κόσμο μαζεμένο και ήρθαν από τον κόσμο. Τι λέει, το πόνο του στο θέατρο. Παπαδάκι, καμπουράκι πήγες, σε άκουσε ο αυτιάς. Τουλάχιστον πήγε την υπόθεσή σου σε κανέναν αρμόδιο να στη διαβουλεύσει. Που πάει να πει, να, αρπάζουνε την υπόθεση. Την κρατάνε γερά και την διαβουλεύουν. Κι άμα την διαβουλεύσουνε δεν έχει ανάγκη και πάει. Παίρνει το δρόμο της και πάει. Δεν ξέρω τι λες εσύ. Εγώ θα πω τον πόνο μου και στον κάνω ό,τι θέλω. Καλά λοιπόν. Τούτε από την αρχή. Φου! Θεματογονιό σας. Πολιτικάτιδες του κερατά. Άκου! Ποιος είστε κύριε και τι γυρεύετε. Πρόεδρος Τριτσιμιδοχωρίου εδώ. Από το χωριό του ηρωικού Τριτσιμίδα αν έχεις ακουστά. Αλλά αυτό να ξέρεις εσύ τι πάει να πει Τριτσιμιδοχώριο. Τη βαριά ιστορία σούρνη πίσω. Μονάχοι μας την κουβαλάμε τόσα χρόνια. Μας πέσανε τα πάκια για πόσο θα αντέξουν. Τι σας ζητήσαμε. Τι σας ζητήσαμε. Να ψάξετε ένα παιδικό σταθμό στο χωριό σας ζητήσαμε. Τώρα θα μου πεις δεν έχω την πηδιά. Έχουμε όμως προοπτική. Ξέρεις τι καρπέρι που είναι η Γιαννούλα του Γιαννακόπουλου του Γιάννη. Κάμου Γιάννη είσαι.
μπορέσει να ανταποκριθεί τέλος πάντων, θα βάλουμε όλοι ένα χεράκι. Και πάνω απ' όλα ο συνδυασμός μας. Θα αναλάβουμε τις ευθύνες μας, ο κόσμος να χαλάσει. Μετά θα βάλουμε μπροστά του άλλο μεγάλο σχέδιο. Θα φτιάξουμε και πανεπιστήμιο. Τώρα θα μου πεις, εδώ δεν έχουν παιδιά για το παιδικό σταθμό, θα έχουν για το πανεπιστήμιο. Πρόσεξε το συλλογισμό μου και θα καταλάβεις. Ή αν εντατικοποιήσουμε τη γιανούλα και βοηθήσουμε όλοι σε αυτό, σε 10 χρόνια θα έχουμε και 13 παιδιά. Άσε που μπορεί να βγουν και μερικά διπλάρια. Εμένα που με βλέπεις στη φαμιλιά μου, ξέρεις πόσα διπλάρια είσατε. Δεν με ξέρεις καλά εμένα. Είμαι δημόνιος εγώ. Είναι να μην βάλω κάτι στο μυαλό. Έτσι και το φάλω. Έτσι και το φάλω. Θα φάει εντατικοποίηση η κυρία Γιαννούλα που θα της πεταχτούν τα μάτια όξου. Έχουμε και λέμε λοιπόν. Τα 20 παιδιά, σε 20 χρόνια, επί 10 παιδιά το καθένα μας κάνουν 200 παιδιά. Τα 200 παιδιά, σε 20 χρόνια, επί 10 παιδιά το καθένα μας κάνουν 2.000 παιδιά. Με 2.000 παιδιά και δεν θα ζητήσουμε πανεπιστήμιο, Τώρα θα μου πεις, άσε πρώτα να πειράσουν 40 χρόνια να γεννούν τα παιδιά και ύστερες δεν κάνετε την αίτηση για το πανεπιστήμιο. Δεν είσαι καλά. Δεν είσαι καλά. Τώρα θα την κάνουμε την αίτηση για το πανεπιστήμιο. Για να προλάβει σε 40 χρόνια να περάσει πρωτόκολλο, δέκολλο, τρέκολλο, να καθαρογραφτεί, να πληθεί, να λουτρακιστεί, να γίνουν οι μελέτες, τα θεμελιώματα, τα κτισίματα, τα ξυλώματα, τα ραψίματα, οι επιτροπές, οι εξεταστικές, οι παραγραφές. Αλλιώς, καλά κρασά. Με την πολυτσιτώνεις, γιατί δεν σε βλέπω καλά. Το τρισχερότερο θα είναι να μην με σποναχίσου σαν το κούτσουρο. Δεν βλέπεις εμένα, ναι. Άστε τώρα αυτά. Για δες εδώ το φιτζάκι, τι λέει, καλό είναι. Θα βάλω τα γυαλιά μου. Πού είναι, τα βλέπεις πουθενά. Τι κακό και τούτο. Πρέπει να φοράς γυαλιά για να βρεις τα γυαλιά σου. Βρε, τα φοράς, βρε! Εκεί είναι. Εδώ βλέπω ένα μεγάλο μη. Μη. Βρε, πας και τρέχει τίποτα με κανέναν μη και μου το κρατάς κρυφό. Αυτά δεν τα έκανα τότε. 40 χρόνων είχε. Θα τα κάνω τώρα. Ένα τελούστηκα στη ζωή μου, μου έφτανε και μου περίσσευε. Γυρεύοντας θα πήγαινα να βάλω καλούς πελάτες στο κεφάλι μου. Για δες εδώ. Ναι. Τι είναι τούτο. Εδώ. Κάτι σαν γελάδα. Κάτι σαν μοσχάρι. Και από πάνω. Κάτι σαν σύννεφο. Κάτι σαν καπνί. Άλλο πάλι και του. Μοσχάρι. Καπνί. Το φρικασέ! Παναγιά μου, το φρικασέ μου! Πιάσε το φρικασέ! Παίρνει και εσύ. Να ξέρεις τι δώστα για σένα. Δώσω εγώ. Δηλαδή. Ξέρεις πόσα χαρτιά μου ζήτηξε ο διευθυντής για να μου δώσει ένα. 2 ζευγάρια ώρες έλειωσα να τα μαζώσω. Περισσότερο κουράστηκα εγώ για τα πολιτήρια παρά τα παιδιά. Ως που έφαγα πήρα, μα πολύ καλή τελικά. Μπράβο! Αχ, κάτσε να δεις και τη συνέχεια και ύστερα λες. Εμένα δεν που λες. Από νωρίς με είχαν ζώσει τα χείλη. Μωρή Παρασκευούλα λέω. Στον εαυτό μου τώρα αυτά εδώ. Σαν πολύ εύκολα δεν τις απειδάνε τώρα τα παιδιά της τάξης. Πας και μου το έκανε ψεύτικο αποδεικτικό για τα πηδήματα. Μα πώς κατέβηκε τώρα τέτοια ιδέα. Είχα πείρα εγώ από τον εαυτό μου. Ξέρεις γιατί σταμάτησα το δημοτικό. Όχι, για πες μου. Μια μέρα με ρώτησε ο δάσκαλος. Παρασκευοπούλου, πόσο κάνουν 2 και 2. Μετράω που κάνω 4. 4 και 4. Μετράω που κάνω 8. 8 και 8. Κάνω έτσι. Δεν με φτάνατε τα δάχτυλα. Ή με πέρασες που λέω 40 από βαρούσα. Άφριξε ο δάσκαλος. Εσύ, παιδί μου, θα μείνεις ξύλο απελέξει. Και με πελέξει. Κι ύστερα με πελέξει ο πατέρας μου, η μάνα μου, που να στα λέω. Αλλά τίποτες δεν καταφέρανε. Κούτσουρο ήμουνα, κούτσουρο απέμενα. Όλα αυτά που θέλω.
ξύλα, απελέκητα, τα παιδιά σου Παρασκευούλα, εδώ θα φανεί. Το ξέρουνε το 8 και 8. Και τα ρώτησες. Αμέ. Και τι σου είπανε. Πήραν εκείνα μαραφέτη, πατήσανε κάτι κουμπιά και το βρήκανε. Άστραψε τότε σε μένα το μυαλό. Αν γι' αυτό δεν τα κρατάνε σήμερα στα παιδιά στο σχολείο. Έχουνε τα μηχανήματα τώρα. Παν τα δάχτυλα, παν κιούλα. Ακόμα και ένα δάχτυλο να έχεις, το πάνεις εκεί στο μηχάνημα και φρρρρτς, πάλι. Άστραψε τότε σε μένα το μυαλό. Μπορεί Παρασκευή να λέω. Στον εαυτό μου τώρα θα έχω. Και το σκατό σου παξιμάδι θα κάνεις, αρκεί τα παιδιά σου να μάθουνε καλά τα μηχανήματα. Μου ζητάγανε τα παιδιά να νοικιάσουν μηχανάκια, τους τα έδινα. Μου ζητάγανε για τα ηλεκτρονικά, τους τα έδινα. Ας πάνε λέω και στο πανεπιστήμιο να τα μάθουνε καλύτερα. Κι έτσι μπήκα στο χώρο και χώρισα. Σαν μπιουζουλί χώρισα. Στην αρχή μου ζητήξανε ιδιαίτερο. Τι πάει να πει ιδιαίτερο. Ιδιαίτερο μάνα θα πει. Να έχεις τον δικό σου καθηγητή. Και εκεί στο σχολείο που τον είχανε, τι ήτανε, ξένος ήτανε. Να τα καταλάβεις τώρα αυτά εσύ. Εντάξει, το παραδέχομαι, δεν καταλαβαίνω και πολλά. Γι' αυτό εγώ έμεινα καθαρίστρια. Και δεν γνώρισα τα μεγαλεία που γνωρίζαν τα παιδιά.